θα διαπιστώσουμε κατά πόσο έπραξε σωστά. Εδώ δεν έπραξε σωστά. Φάουλ Σπυρόπουλος σε Μακούν. Δεν έχει σημασία αν είναι το δεύτερο λεπτό. Η κίτρινη τουλάχιστον κάρτα έπρεπε να την δείξει στον παίκτη του Παναθηναϊκού σε αυτή την φάση που έχουμε στην οθόνη μας και έχουμε παγώσει την εικόνα για να δούμε πώς παίζει επικίνδυνα ο παίκτης του Παναθηναϊκού, τον Μακούν. Λοιπόν, ήταν κάρτα, έπρεπε να δοθεί, δεν δόθηκε. Λέμε. Τουλάχιστον ναι, έπρεπε να δοθεί η κίτρινη κάρτα οπωσδήποτε εδώ. Την άφησε ο διαιτής. Η συνέχεια να δούμε ποια θα είναι όσον αφορά επόμενη φάση για τους βοηθούς. Στο 32 ένα offside του Τζιμπούρ που δεν δόθηκε. Εδώ είναι καθαρή η περίπτωση offside για τον παίκτη του Ολυμπιακού, τον Τσιμπούρ. Ο βοηθός δεν είδε τη φάση όπως εμείς, κακός βέβαια, γιατί είναι πολύ εκτεθειμένος ο παίκτης του Ολυμπιακού, με συνέχεια να έχουμε την απόκρουση του τερματοφύλακα του Παναθηναϊκού, ο οποίος μπορώ να πω ότι έσωσε εδώ και τον Παναθηναϊκό και τον βοηθό. Στο 46, και τη διαιτησία. Στο 46 ο Μιραλάς υποδεικνύεται σε θέση offside σε μια φάση που θα μας αναλύσετε εσείς αν υπάρχει offside ή όχι. Τελείωσε με απόκριση του Καπίνο, αν δεν κάνω λάθος. Για να δούμε για αυτή τη φάση, δεν υπάρχει βέβαια κανένα offside εδώ. Ο δεύτερος εδώ βοηθός ήταν αυτός ο οποίος είδε offside τη στιγμή που εμείς στην εικόνα που έχουμε στην οθόνη μας δεν έχουμε τέτοια περίπτωση. Δεν υπάρχει δηλαδή offside. Κακώς σημειώθηκε ο παίκτης του Ολυμπιακού και έχει ανακόψει αυτή την περίπτωση της επίθεσης των Πειραιωτών. Η επόμενη πρώτη-τελευταία φάση είναι αυτή στο 94ο λεπτό. Με τον Μιραλάς πάλι να υποδεικνύεται σε θέση offside. Για να δούμε και αυτή τη φάση, να δούμε τι ακριβώς έχει δείξει ο βοηθός. Εδώ πέτυχε σε αυτό το οποίο λέμε, υπόδειξη δηλαδή, υπάρχει offside. Δεν είναι ο Τζιμπούρ. Αν άφηνε την μπάλα στο Τζιμπούρ θα ήταν κανονική η φάση. Εδώ θέλουμε να πούμε ότι ο παίκτης του Ολυμπιακού που είναι μετά είναι ο Τσιμπούρ. Αν άφηνε αν δεν έμπαινε στη φάση δηλαδή ο Μιραλάς, δεν θα υπήρχε πρόβλημα. Άρα λοιπόν εδώ ο βοηθός έπραξε σωστά, περίμενε να δει που θα πάει η μπάλα και σωστά σημείωσε την παράβαση στον παίκτη του Ολυμπιακού. Κύριε Βασιλάκη, ευχαριστούμε για την ώρα. Ολοκληρώνουμε κάπου εδώ με τον ντέρμπι. Αν παραστεί ανάγκη θα πούμε περισσότερα. Νομίζω ότι θα ήθελα να δούμε λίγο. Αν προλαβαίνουμε και τις δύο περιπτώσεις που ο κύριος Γιάχος έκοψε την μπάλα, συμμετείχε στο παιχνίδι. Να το δούμε και αυτό. Μία περίπτωση είναι εδώ. Εδώ θα έλεγα η απειρία και το άγχος του διαιτητή έκανε να βρίσκεται μέσα στις φάσεις. Πιο κοντά από όσο θα έπρεπε, γιατί ζητούμε από τους διαιτητές να είναι κοντά στις φάσεις. Αλλά όχι τόσο κοντά και θα πω αυτό το οποίο μου έλεγε ένας καθηγητής, ο Αλέξο Πονέ, κατά το παρελθόν από την UEFA. Ο διαιτητής δεν είναι σκυλάκι της μπάλας. Άρα δεν πρέπει να είναι δηλαδή από κοντά τόσο, ούτως ώστε να μπερδεύει τους παίκτες. Πρέπει να είναι αυτό το οποίο λέμε στις φάσεις, αλλά να ελέγχει από μακριά. Είναι ιδιαίτερα προσεκτικός, οπότε δεν τίθεται θέμα.